Δεν μπορώ, έλα, αρχίσαμε. Γιατί κορόιδευαν τα πουστράκια. Εκείνο το Θεοτόρι ήταν χωρίς το τέρμα από εκεί φταίσε. Άστα, να μου κάνω λίγο σέντομα να γιατί μας κορόιδευαν, κατάλαβες. Γιατί μας κορόιδευαν τα πουστράκια. Ο άλλος πού είναι? Να πάει! Έλα πάρ' τον λίγο με στήλε. Στήλε. Τι? Είναι σκυλιά ρε. Αυτούς πιο δύσκολα δεν τους κάνεις? Όχι. Απλά είναι πιο... είναι τρεις, πάει λίγο πιο χαλαρά. Δεν μπορώ να κόψω με τόσο οι άνεσες στροφές, καταλαβαίνετε. Μπορώ να πάω με τα 2 χιλιόμετρα, αλλά όταν κόβω στη στροφή, όταν λυθεί θα μου πιο απότομα. Καταλαβαίνετε, εδώ κάποιος δεν θέλει τόσο πράγμα. Και το πιο ζέρι πρέπει να το πρέπει με εσάς, πώς τύχει, Εχθές το κύμα ήταν καλύτερο, Έτσι και καλό. Εχθές το τι είχα φάει, με τραβούσε και όλο το μαξιλάρι, τα μούτρα. Ο κόσμος, αυτό είναι καλοκαίρι, ρε. Έτσι είναι. Άμα δεν κάνεις καμιά μαλακία, δεν κάνεις. Ο Παντελής. Περνάει από το στόνι που έχει άνοιξει τις αγγέλες, δεν ξέρω.
Συρία.